Κύριε Μουντζούρελια, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλό μήνα. Θα σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα, καλό μήνα. Λοιπόν, να σας πω τι γίνεται με τα Bayraktar. Τα Bayraktar, να πω ότι δεν είναι η ταβέρνα, το σουβλατζίδικο στο Μοναστηράκι. Bayraktar σημαίνει σημεοφόρος στα τουρκικά. Εξού και Bayraktaris, όπως τσαούς είναι ολοχίας. Πολλά έχουμε πάρει από το Οθωμανικό μας παρέλθον. Και τα πουλάει λοιπόν τα ντρόουν, τα Bayraktar, τα τουρκικά. Τα έχει πουλήσει στην Ουκρανία, δημιουργεί θέματα τώρα και με τους Ρώσους. Και τώρα τι γίνεται, μπαίνουν και οι Αλβανοί στο παιχνίδι. Τι άλλο παρατηρείτε? Τα έχει πουλήσει στην Ουκρανία και τώρα μπαίνουν και οι Αλβανοί στο παιχνίδι. Σύμφωνα με αλβανικά μνημεία, η Αλβανική Βουλή ενέκρινε την αγορά Bayraktar. Σε πρώτη φάση θα τα χρησιμοποιεί η αστυνομία, αλλά αυτό είναι ένα πρώτο βήμα, ξέρετε, για παρακολούθηση και καλά εγκληματιών εντός Αλβανίας. Αλλά από ό,τι φαίνεται, η Τουρκία προσπαθεί με κάθε τρόπο και με κάθε μέσο να περικυκλώσει τη χώρα μας. Okay? Διότι δίνοντας τα Bayraktar στην Αλβανία, στην ουσία είναι κατανοητό ότι οι Τούρκοι θα τα ελέγχουν. Ξεκινάμε από εκεί. Mm-hmm. Πρώτον. Δεύτερον, τι εννοείς, οι Τούρκοι θα τα ελέγχουν, φίλε Ανδρέα Μουτζουρούλια, συντάκτη του πενταπόσταγμα.gr? Μπορεί η Τουρκία να ελέγχει, να τηλεκοντρολάρει τα Bayraktar που έχει άλλη χώρα? Έχουν τέτοιο software οι Τούρκοι? Τα πουλάνε στους Αλβανούς και θα δίνουν κατευθείαν σήμα στην Άγκυρα? Θα καταστραφούν πρώτα απ' όλα οι Τούρκοι στην Αλβανία. Λέγε μου τέτοια. Θα καταστραφούν εκεί και δευτερευόντως τα δύο αυγά αυτά, τα Bayraktar, θα δίνουν συμμαχική εικόνα τόσο στα Δύρα όσο και στην Άγκυρα. Δεν πήραμε δύο Χείρων και δύο Ρίπερ εμείς? Δεν πήραμε δύο Χείρων και κάνα δύο Ρίπερ? Έχουμε πάρει τα δύο Χείρων, τα οποία έχουν ξεκινήσει τις αποστολές τους και κάνουν τρομερή δουλειά, σημαντική δουλειά, αλλά αυτό δεν είναι αρκετό, καταλαβαίνετε. Χρειαζόμαστε και άλλα UAV και προφανώς χρειαζόμαστε και τα drone. Χρειαζόμαστε συστήματα τα οποία στην ουσία θα τυφλώνουν συγκεκριμένα UAV. Κοιτάξτε, έχει κάνει η Τουρκία σημαντικά βήματα. Έχει πουλήσει και στην Πολωνία τα Bayraktar. Και στην Ουκρανία, όπως είπατε, και ενδιαφέρεται και η Λετωνία, δηλαδή δίνει Bayraktar στις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Λοιπόν, ένα το κρατούμενο του ρεπορτάζ που το ήθελα από την προηγούμενη συνομιλία μας να το πιάσουμε. Δεύτερον, τώρα, τι γίνεται έτσι επιγραμματικά μεταξύ Κατάρ και Τουρκίας? Κατάρ, να θυμίσω, αγαπημένος επενδυτικός προορισμός των ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ, Κατάρ στα μούτρα τους. Τι γίνεται λοιπόν τώρα μεταξύ Κατάρ και Τουρκίας? Τι Κατάρ γίνεται εδώ πέρα, μπορείς να μου πεις, σε παρακαλώ πολύ? Αναλαμβάνουν οι Καταρινοί τον έλεγχο των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων? Ακριβώς. Και τα τουρκικά μνημεία, τα οποία ανήκουν στην αντιπολίτευση, έλεγαν αυτό χθες. Οι Καταριανοί θα ελέγχουν πλέον όχι μόνο την τουρκική πολεμική αεροπορία, αλλά ολόκληρες τις τουρκικές ενόπλες δυνάμεις. Τι έγινε τώρα? Έχουμε μια συμφωνία μεταξύ Άγκυρας και Κατάρ, όπου για το επόμενο χρονικό διάστημα, για τα επόμενα 5 χρόνια, 36 μαχητικά αεροσκάφη, Ραφάλ και Μιράζ, κρατήστε τα Ραφάλ, και 250 στρατιώτες θα κατασταθούν στην Τουρκία. Ναι, Ραφάλ. Έχει το Κατάρ Ραφάλ. Το Κατάρ και Ραφάλ, ναι, ναι. Τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα δεν είχαν? Τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα δεν έχουν, αλλά από ό,τι ξέρω θα αγοράσουν. Το Κατάρ έχει Ραφάλ, ναι. Λοιπόν, και ποιο είναι όλο το θέμα? Ότι θα αναπτυχθούν 12 μαχητικά Ραφάλ στο Κατάρ και 9 Μιράζ. Στην Τουρκία, του Κατάρ. Στην Τουρκία. Καταριανά Ραφάλ στην Τουρκία. Είναι πρωτοφανές αυτό. Και ποιο λόγο όμως συμβαίνει αυτό? Για ποιο λόγο συμβαίνει όμως αυτό? Διότι, όπως καταλαβαίνετε, η απόκτηση των μαχητικών Ραφάλ από την Ελλάδα αλλάζει τα δεδομένα. Δηλαδή, δύο είναι οι λόγοι που αγοράζει, που θα πάνε τα Καταριανά Ραφάλ στην Τουρκία. Ο πρώτος είναι για να δημιουργηθεί το αντίπαλο βέβαιος απέναντι στον άξονα Ελλάδας, Σαουδικής Αραβίας και των Αραβικών Εμμυράτων, που προφανώς έχει δημιουργήσει στρατηγικό πονοκέφαλο στην Ερντογάν. Και ο δεύτερος και πιο σημαντικός είναι να μάθουν οι Τούρκοι πιλότοι τις ιδιαιτερότητες των γαλλικών αεροσκαφών. Ξέρετε, τώρα λαμβάνει χώρα στην Τουρκία η άσκηση, η οποία με το όνομα Ανατολή, όπου έχουν πάει μαχητικά αεροσκάφη του Κατάρ, Ραφάλ, στην Τουρκία. Λοιπόν, οι Τούρκοι θέλουν να μάθουν τα χαρακτηριστικά του Ραφάλ. Πώς λειτουργούν, για να ξέρουν πώς θα τα αντιμετωπίσουν σε αερομαχίες. Ναι, κάνουν άσκηση δηλαδή. Ξέρετε όμως ποιο είναι το πιο σημαντικό? Και τώρα θα το κρατήσουμε αυτό. Πείτε μου. Χθες ένα γαλλικό ΜΜΕ, το οποίο είναι το μεγαλύτερο ΜΜΕ στη Γαλλία, το οποίο ασχολείται με τα θέματα γεωπολιτικής και άμυνας, ανέφερε το εξής, ότι το Κατάρ πρέπει να ρωτήσει τη Γαλλία. Πρέπει να μας ρωτήσει για να στείλει τα μαχητικά. Ω, αυτό είναι πολύ καλό. Οι Γάλλοι θα έρθουν στο ύψος της περίστασης, ναι ή όχι? Ή δεν ξέρουμε ακόμα. Απλά κάτι σημαντικό σε αυτό το άρθρο που έλεγε ότι για λόγους
Εθνικής Ασφάλειας δεν πρέπει να δώσουν τα Ραφάλ, δεν πρέπει να σταλούν στην Τουρκία. Α, οπότε έχει ήδη υπάρξει μία αντίδραση η οποία είναι στο σωστό μήκος κύματος. Είναι μεγάλη κομμουνία το οποίο έχει σχέση. Ένα τελευταίο, ναι. Αλλά θα δούμε. Εγώ πιστεύω ότι δεν μπορεί να κάνει κάτι καλύτερα. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο Ανδρέας Μουτζουρουλιάς είναι ο άνθρωπος ο οποίος ακριβώς από πρωτογενείς πηγές σας δίνει το ρεπορτάζ ζεστό από το φούρνο. Μισό λεπτό. Συνεκπαίδευση ελληνικού και ινδικού πολεμικού ναυτικού νοτιοδυτικά της Κρήτης. Μιλάμε για ιστορική είδηση. Το λέω διότι έχω πρωτοστατήσει στην. Και ο Ανδρέας επίσης, πρέπει να σας πω. Οι σχέσεις του Ανδρέα με απόστρατους Ινδούς, με διπλωμάτες, δημιουργούν ένα πλαίσιο στο οποίο μπορούμε να έρθουμε μετά και εμείς οι πολιτικοί και να χτίσουμε. Συνάντησα τον Ινδό πρέσβη στην κατοικία του, φάγαμε πριν από περίπου ένα μήνα, συζητήσαμε πολλά, μιλάμε με Ινδούς στρατηγούς, το Υπουργείο Εξωτερικών κινείται, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας κινείται και για πρώτη φορά. Δηλαδή, πραγματικά συγκινούμε που το λέω. Ακριβώς. Συνεκπαίδευση Ινδικού και Ελληνικού πολεμικού ναυτικού νότια της Κρήτης. Λοιπόν, αυτό είναι πιο σημαντικό, γιατί ναι, μεν κάνει η Τουρκία κινήσεις, αλλά κάνουμε και εμείς. Και πρέπει να το αναδεικνύουμε αυτά. Λοιπόν, πράγματι, ήταν η σημαντική κίνηση χθες, η άσκηση του Ινδικού ναυτικού με το ελληνικό ναυτικό. Και συγκεκριμένα, η φρεγάτα Θεμιστοκλής έκανε εκτέλεση με τη φρεγάτα Ταμπάρ στην Κρήτη, όπου είναι, το μήνυμα είναι ειδικό. Πρώτα απ' όλα, ξέρετε. Τόσο καιρό που μεταβούμε, έχουμε γράφει ότι το Ινδικό Ναυτικό πρέπει να έρθει στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεύτερον, η άσκηση έγινε στην Κρήτη. Και έγινε σε ένα σημείο που, ξέρετε, η Τουρκία προσπαθεί να αμφισβητήσει τα παρικτά μας σύνταγμα και προφανώς και την λογική και το γλυκολογικό μνημόνιο. Οπότε κρατήστε το αυτό. Είναι να πούμε στο συγκεκριμένο σημείο ότι η Ρωσία, στην οποία κανείς πολλά μπορεί να σούρει, και αυτό επίσης είναι ρεπορτάζ του Μουτζουρούλια, όταν ζήτησε να κάνει άσκηση νότια της Κρήτης, την ΝΟΤΑΜ δεν την εξέδωσε μέσω Τουρκίας, την εξέδωσε μέσω Ελλάδας. Δηλαδή η Τουρκία ουσιαστικά γράφει στα παλιά της. Η Τουρκία, με συγχωρείτε, η Ρωσία γράφει στα παλιά της τα παπούτσια το λεγόμενο τουρκο-λιβικό μνημόνιο. Ακόμα και η Ρωσία. Ανδρέα Μουτζουρούλια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εκ μέρους του ακροατηρίου. Τραγούδι.